παστρικούλιδες είναι κοντά παχουλά και τριχωτά πλασματάκια που περνάνε τον καιρό τους καθαρίζοντας τα σκουπίδια που αφήνουν εδώ και εκεί οι ακατάστατοι άνθρωποι. Οι παστρικούλιδες ζουν σε όλο τον κόσμο, αλλά τους βλέπουν μόνο οι άνθρωποι που πιστεύουν σε αυτούς. Για να πάρουν τη δύναμη που χρειάζονται για τη δύσκολη δουλειά τους, οι παστρικούλιδες τρώνε πολύ και καλό φαΐ και χαίρονται να τρώνε όσο σχεδόν χαίρονται και να καθαρίζουν. Αυτή είναι η Μαντάμ Βολέ, που θεωρείται η καλύτερη ίσως παστρικομαγείρισα του κόσμου. Η Μαντάμ Βολέ γεννήθηκε στη Γαλλία, αλλά τώρα είναι μαγείρισα στην παστρικοφολιά του Wimbledon στην Αγγλία. Το πρώτο μάθημα που μαθαίνουμε από τη Μαντάμ Βολέ είναι πως μια κουζίνα που μυρίζει καθαριότητα είναι καθαρή. Το ξέρεις πως αν τριγυρίζεις έτσι με το κεφάλι σου μέσα στο τσουβάλι, αγαθούλη, θα σου συμβεί κανένα ατύχημα? Και εσύ αν μπεις μέσα στην κουζίνα θα δεις ασφυξία από τις μυρουδιές. Αυτός είναι ο Ξυπνούλης. Δεν του χρειάζεται παρά να μυρίσει κάτι μια φορά για να σου πει αμέσως τι μυρουδιά είναι. Μάλιστα. Σίγουρα δυνατή μυρουδιά μπαγιάτικου βραστού λάχανου και τηγανιτών κρεμμυδιών. Η κουζίνα μου μυρίζει απέσια. Πώς μπορώ να δουλέψω κρατώντας έτσι τη μύτη μου? Και εσύ τι περιμένεις? Κάνε κάτι. Δεν είναι τίποτα. Έχει μόνο βουλώσει ο αγωγός εξαερισμού, Μαντάμ Βολέ. Έστειλα το κατοπόδαρο το βοηθό μου να φέρει τη σκούπα για τους σωλήνες. Δεν μπορώ να κάνω τη δουλειά μου. Δεν μπορώ. Γι' αυτό θα φύγω. Μην προσπαθήσεις να με σταματήσεις, θα φύγω. Η Μαντάμ Βολέ πιστεύει πως μια κουζίνα πρέπει να είναι πάντα σε τάξη. Αυτή στραβοκοιμήθηκε φαίνεται, τι λες? Πω. Ναι. Λοιπόν, θα τα καταφέρουμε, γατοπόδαρε. Πρόσθεσε ακόμα λίγα μέτρα κοντάρι στη σκούπα και σπρώξτε μέσα από το σωλήνα του εξαερισμού, εντάξει? Έλα, ακούνησου. Θα πω του τάπα να δώσει ένα χεράκι απόξω. Αν μπορέσει ο γατοπόδαρος να ξεβουλώσει τον εξαεριστήρα, οι μυρωδιές θα φύγουν και η Μαντάμ Βολέ μπορεί να συνεχίσει το μάθημα μαγειρικής. Στο μεταξύ, ο νεαρός τάπας είναι έξω και ψάχνει για την καμινάδα. Καμινάδα. Δεν βλέπω καμιά καμινάδα. Θα γύρω τουλάχιστον. Εκτός από εκείνες εκεί κάτω. Τι είναι αυτό? Κάποιο δύστιχο πουλάκι έχασε το δρόμο του μέσα στην κουφάλα του γερικού κούτσουρου. Μην ανησυχείς, πουλάκι μου. Εγώ θα σε βοηθήσω. Πού είσαι? Αυτό δεν το περίμενα. Ήταν λιγάκι ξαφνικό. Τέλος πάντων. Έτσι ξεβούλωσε. Τώρα πρέπει να τραβήξω τη σκούπα. Αυτοί το βρίσκουν αστείο. Θα τους δείξω λοιπόν. Άφτε με κάτω. Αυτό ήτανε τάπα. Ωραία. Ξεβούλωσε ο εξαριστήρας. Τώρα θα βάλω αυτό το σηματόπλεγμα στην κορφή για να μην μπαίνουν μέσα τα πουλιά. Πάρε τη σκούπα από τη μέση τάπα. Λοιπόν, μεσιέ Γκατοπόδαρε, σε παρακαλώ σταμάτα τα παιχνίδια στην κουζίνα μου. Η φοβερή μυρωδιά έφυγε. Τώρα μπορώ να συνεχίσω το μαγείρεμά μου. Τώρα που η κουζίνα της δεν μυρίζει πια, η Μαντάμ Βολέ μπορεί να αρχίσει να φτιάχνει τα περίφημα ψωμάκια της. Στο μεταξύ ο τάπας γύρισε στην κουζίνα. Γιατί αυτός ο Ξυπνούλης δεν έχει επινοήσει μια μηχανή που να πλένει τα πιάτα? Ίσως θα τέλες και μια μηχανή που να μαγειρεύει. Μη φοβάστε, Μαντάμ Βολέ, η καλύτερη μηχανή του κόσμου δεν μπορεί να μαγειρέψει σαν και εσάς. Χαίρομαι που το πιστεύεις. Ορίστε τα ψωμάκια. Υπέροχα. Τρέλα. Οι νεαροί παστρικούλιδες δεν κρατιούνται. Θέλουν να δοκιμάσουν αμέσως τα νόστιμα ψωμάκια. Μήπως μπορούμε... No. Όχι ακόμα. Τα ψωμάκια δεν πρέπει να τρώγονται ποτέ καυτά.
Αυτό είναι κανόνας. Αν τα φάτε έτσι... Ολαλά. Τι θα πει ολαλά? Θα βαριστομαχιάσετε. Θα σας πιάσει λόξιγκας. Λοιπόν, μακριά, μακριά. Σύμφωνα με τη συνταγή της Μαντάμ Βολέ, πρέπει να αφήνουμε τα ψωμάκια να κρυώνουν λίγο. Τώρα για ένα μονάχα πειράζει. Μόνο ένα μικρούλι ψωμάκι. Όπως βλέπετε, ο Τάπας και ο Γατοπόδαρος δεν ακολούθησαν τη συνταγή. Ωραία. Ωραία. Έπλυναν όλα τα πιάτα. Τι έγινε εδώ? 8, 9, 10. Μα εγώ έφτιαξα 12. Θα έκανε 2. Καλύτερα να φέρω το φάρμακο για το λόξιγκα. Ήρθα να πάρω τα μέτρα για το καινούργιο ράπ, Μαντάμ Βολέ. Τι βλέπω, υπέροχα ψωμάκια, Δυστυχώς, μεσιέ Μαστρομάλαμα, λείπουν μερικά. Αυτοί οι νεαροί παστρεκούλιδες με έφαγαν 2. Στα νιάτα μου ποτέ δεν κάναμε κάτι τέτοια. Ποτέ. Καλά, ας πάρω τώρα τα μέτρα, Merci. Θα πάω μια στιγμή στο θείο το τσάι του και έφτασα. Τώρα, αν φάω ένα δεν θα πειράζει, Πολύ ωραίο, πολύ νόστιμο. Τώρα, ίσως ακόμα ένα, Ο Μαστρομάλαμας δεν είναι καλύτερος από τους νεαρούς παστρικούλιδες. Αλλά, για να δούμε, πώς τα πάνε τώρα ο Τάπας και ο Γατοπόδαρος. Πονάω στο μάχη μου. Η Μαντάμ Βολέ είχε ετοιμάσει το ειδικό φαρμακό της για το λόξιγκα. Τι σας είπα, Συγγνώμη, εγώ μόνο ένα. Καλά, έλα τώρα πιες το φάρμακό σου. Μπράβο το καλό παιδί, έλα. Έλα και εσύ, έλα. Έλα μπρος, έτσι. Αχ, πω το καημένο. Αχ, τους κακόμοιρους. Ας είναι. Αυτό θα τους γίνει μάθημα να μην τρώνε καυτά τα ψωμάκια. Λοιπόν, τέλειωσε το γάφι μου, ναι? Ναι, θα το καρφώσω μόνο. Δεν μου φαίνεστε πολύ καλά. Εντάξει, Είπατε τίποτα, μεσιέ Μαστρομάλαμα? Όλο τα ίδια μου λέτε, Μαστρομάλαμα. Φαίνεται πως τα ψωμάκια της Μαντάμ Βολέ του πήραν τη μιλιά. Καημένε Μαστρομάλαμα. Σήμερα ο Αγαθούλης θα βοηθήσει τη Μαντάμ Βολέ να ψήσει κολοκυθόπιτα για το βραδινό φαγητό. Έλα λοιπόν, Αγαθούλη, είναι ώρα να πας για συγγύρισμα. Είναι η σειρά σου. Μια στιγμούλα, Μαντάμ Βολέ. Είναι τόσο ωραίο βιβλίο. Για να δω. Παίρνετε ένα μεγάλο κολοκύθι. Κι άλλο βιβλίο μαγειρικής. Όλο στο φαγητό έχεις στο νου σου. Εμπρός λοιπόν, δουλειά, δρόμο, αμέσως. Μπρος. Μάλιστα. Αλλά, Μαντάμ Βολέ, έχω φυτέψει μια κολοκύθα, ξέρετε. Και όταν μεγαλώσει θα μπορούμε να φτιάξουμε μια νόστιμη κολοκυθόπιτα. Έξω από την παστρικοφολιά, ο Αγαθούλης πραγματικά έχει φυτέψει μια κολοκυθιά. Τι λες, Γατοπόδαρε, μικρή δεν είναι? Ναι, είναι πολύ μικρή. Σας παρακαλώ, μην πηγαίνετε πολύ κοντά της και μην την αγγίζετε. Μην αναπνέετε απάνω της. Είναι πολύ ευαίσθητη. Αυτό που της χρειάζεται στα αλήθεια, Αγαθούλη, είναι λίγο λίπασμα. Να, κατάλαβες? Τι είναι αυτό το λίπασμα? Είναι παραπάνω τροφή για τα φυτά. Τα κάνει να μεγαλώνει. Ορίστε, πάρε λίγο, δοκίμασέ το. Ναι. Γεια.
Γεια σου γατοπόδαρε. Δεν είναι και πολύ φαΐ αυτό για μια μεγάλη κολοκύθα, Αυτή η κολοκύθα χρειάζεται πιο καλό τάισμα. Πεθαίνει της πείνας. Κακομοίρουλα. Καλύτερα να της δώσω λίγο ακόμα, νομίζω. Δεν ξέχανε τίποτα ακόμα. Το πακέτο γράφει υπερτροφή για φυτά. Μια κουταλιά της σούπας το μήνα. Αηδίες. Ο Αγαθούλης έβαλε όλο το λίπασμα στην κολοκυθιά του. Και τώρα η βροχή θα το μουσκέψει. Λοιπόν, μόλις σταματήσει αυτή η μπόρα, θα πάω αμέσως να δω πώς είναι. Ωραία. Τώρα, μεγαλώνει. Είναι μεγάλη. Πολύ μεγάλη. Καλύτερα να το πω στους άλλους, Φουσκώνει. Και γρήγορα. Άκουσε κολοκύθα μου. Μη τσιτώνεσαι, σε παρακαλώ. Σιγά σιγά. Ηρέμησε. Πάω να το πω στο μαστρομάλαμα. Μαστρομάλαμα. Έλα γρήγορα. Τι είπες? Δεν μπορεί να μεγάλωσε κιόλας τόσο. Θεέ κύριε. Δεν μου λες, μήπως τη φούσκωσες με την τρόμα που φουσκώνει τις αμπέλες? Πω, κοίτα εδώ τι ομορφιά. Έλα, αρκετά μεγάλωσε τώρα, θα την κουβαλήσω μέσα. Πρέπει να ζυγείς έναν τόνο. Μου γλίστρισε. Τι έπιασες? Τι κρίμα να χαθεί έτσι μια τέτοια κολοκύθα. Τέλος πάντων, μη στεναχωριέσαι Αγαθούλη. Δες το έτσι το ζήτημα. Μπορεί να χάσαμε μια κολοκύθα, αλλά κερδίσαμε ένα σωρό σπόρια για να τα φυτέψουμε του χρόνου. Τότε θα μπορείς να τρως κάθε μέρα κολοκυθόπιτα. Δεν θα είναι ωραία, Την ώρα που ο Μαστρομάλαμας και ο Αγαθούλης κάνουν έξω πίτα την κολοκύθα, η Μαντάμ Βολέ ετοιμάζει το τσάι και είναι έτοιμη να μας δείξει πώς γίνονται τα κουλουράκια με μαϊντανό. Λέω να φτιάξω μερικά κουλουράκια μαϊντανού. Ωραία. Μα, τι είναι αυτό? Δεν έχω μαϊντανό. Τώρα τι γίνεται? Είναι μήπως ώρα για το τσάι, Μαντάμ Βολέ? Το τσάι δεν θα είναι έτοιμο για κάμποση ώρα ακόμα, γιατί δεν έχω μαϊντανό να κάνω τα κουλουράκια. Κοίτα. Ώρα για το τσάι, Θα ήταν αν είχε μείνει λίγος μαϊντανός. Αλλά πως μπορώ να κάνω κουλουράκια χωρίς μαϊντανό? Εγώ ξέρω που υπάρχει μαϊντανός. Θα πάω να σας μαζέψω λίγο. Ναι, πήγαινε και να γυρίσεις σαν αστραπή. Θα πάω κι εγώ να γίνουμε δυο άστραπες. Η Μαντάμ Βολέ συνεχίζει τις προετοιμασίες της, όσο οι νεαροί παστρικούλιδες μαζεύουν μαϊντανό. Εγώ θα πάω από εδώ. Και εγώ θα πάω από εδώ. Έτοιμοι? 1, 2... δεν είπα 3. Καλά, δεν πειράζει. 1, 2, 3 μαϊντανό για την κυρία. 4, 5, 6 το τσαγάκι μας θα παίξει. Μαμά, τι είναι αυτό λοιπόν? Ωραίο κούτσουρο, Τι είναι κούφιο? Αν άραγε τίποτα εκεί μέσα? Δεν βλέπω τίποτα. Είναι σκοτεινά. Βοήθεια! Παρασπίνωσα! Και ξυπνούλη είναι βαρύ! Και ξυπνούλη! Τι ήταν αυτό? Είναι πολύ βαρύ ο ξυπνούλη. Είμαι σίγουρος πως άκουσα κάτι. Αυτός ο κορμός ήταν εδώ πριν από λίγο. Τι είναι αυτό? Με τρώει η μύτη μου και δεν μπορώ να την ξύσω. Περίεργο. Γιατί να θέλει ένα δέντρο να ξύσει τη μύτη του? Ενδιαφέρον. Πρέπει να το πω στους άλλους. Τώρα αν ο Ξυπνούλης και ο Κατοπόδαρος δεν φέρουν γρήγορα λίγο μαϊντανό, δεν θα μάθουμε ποτέ πώς γίνονται τα κουλουράκια μαϊντανού. Ώρα για το τσάι, παστρικούλιδες! Αργήσατε να φέρετε το μαϊντανό. Μαστρομάλαμα,
Είναι ένα δέντρο που μιλάει εκεί πέρα στο ξέφωτο. Είπε πως ήθελε να ξύσει τη μύτη του. Μην είσαι χαζός, Ξυπνούλη. Ποιος άκουσε ποτέ δέντρα να μιλάνε? Εγώ τουλάχιστον δεν άκουσα. Άκου να ξύσει τη μύτη του. Φαίνεται όμως πως τώρα το ακούσανε. Κοίτα εδώ. Ποιος είναι εκεί? Εγώ είμαι ο γατοπόδαρος. Έλα, Ξυπνούλη, δώσε ένα χεράκι. Πολύ φοβάμαι πως έχεις φινώσει μέσα στον κορμό του δέντρου, παλικάρι μου. Έλα καλύτερα έτσι όπως είσαι και θα σε βγάλω από εκεί μετά το τσάι. Μέσα στην κουζίνα, οι άλλοι έχουν κιόλας αρχίσει να πίνουν το τσάι τους. Η Μαντάμ Βολέ έψησε μερικά νόστιμα κέικ και κουλουράκια. Πρώτα όμως πρέπει να μπει μέσα ο γατοποδαρούλης. Οπαλά, έλα, ωραία, πολύ ωραία. Ξέρει να οδηγεί δέντρα μια χαρά. Το τσάι είναι υπέροχο και ας λείπουν τα κουλουράκια μαϊντανού. Τοκ τοκ. Ποιος είναι? Ο κουμπάρος. Ποιος κουμπάρος? Αυτός που τρώγε πολύ και δεν έβγαινε από εκεί. Όπως δεν θα βγεις κι εσύ αν φας πολλά κουλουράκια. Δεν νομίζω πως το αστείο του Εξυπνούλη άρεσε και πολύ στο γατοπόδαρο. Σήμερα ο αέρας έχει μια υπέροχη μυρωδιά, γιατί η Μαντάμ Βολέ σκοπεύει να μας δείξει πώς γίνονται οι τηγανίτες. Δώσε μου σε παρακαλώ το σιρόπι, Αγαθούλη, το θέλω για τη γέμιση. Αμέσως, Μαντάμ Βολέ. Κρέμα από βρούβες. Γύρισα μαρμελάδα από φύλλα μελανικιάς. Πολύ σου χρειάζεται λίγο αλάτι, άγριο ραδική. Ναι. Προσπαθείς να με μάθεις να μαγειρεύω? Εμένα που έχω πάρει το ανώτερο παράσημο μαγειρικής? Όχι, προς Θεού, Μαντάμ Βολέ. Έκανα απλώς μια υπόδειξη. Τώρα σε λίγο θα γυρίσω τις τηγανίτες. Δώσε μου λοιπόν αμέσως το σιρόπι από φτέρι. Αν δεν σε πειράζει. Η Μαντάμ Βολέ είναι σχεδόν έτοιμη να μας δείξει πώς γυρίζουμε πεταχτά τις τηγανίτες. Αγαθούλη, κάνε λίγο πιο εκεί, σε παρακαλώ. Θέλω να δω κι εγώ. Αγαθούλη, Mon Dieu, λυπάμαι πολύ με σχημαστικό μάλαμα. Τι γίνεται εδώ πέρα? Τι είναι αυτό? Συγγνώμη, Μάστρο, μα θα μπορούσε να συμβεί στον καθένα. Ήθελα μόνο να... Νομίζω θα ξαναγυρίσω σε λίγο. Ναι, άρε μου. Αν ήμουν στη θέση σου θα πήγαινα ένα μακρινό περίπατο στο πάρκο. Ναι, μάλιστα. Γεια σας. Ορίστε, Μαντάμ Βολέ, αυτά είναι για σας. Μεσιέ Μαστρομάλαμα, ευχαριστώ πολύ. Η καλή μας μαγείρισα συνεχίζει το μαγείρεμα και ο Αγαθούλης ονειρεύεται. Εγώ ήθελα μόνο να βοηθήσω και μ' αρέσουν τόσο τηγανίτες. Με ειδικούς τις τηγανίτες. Σ' ακούω από την τρύπα της καμινάδας. Όλοι διασκεδάζουν εκεί κάτω. Ανακατεύουν τη ζύμη, ψεματάνε το βούτυρο. Αχ, τι υπέροχη μυρωδιά. Ναι, λιγάκι πιο καυτό, Μαντάμ Βολέ. Ναι, έχετε δίκιο. Έφτασε η στιγμή. Τώρα πρέπει να ρίξουμε τη ζύμη. Ο Αγαθούλης κοντεύει να λιποθυμήσει από τη μυρωδιά. Ωραία. Τώρα λοιπόν, για να γυρίσετε στον αέρα τη βέλεια τηγανίτα, στερεώνετε τα δυο πόδια σας έτσι, ενώ πιάνετε γερά το τηγάνι με το δεξί σας πόδι. Αχ, Μαστρομάλαμα, είστε τόσο έξυπνος. Αμπα, μικροπράγματα. Μαστρομάλαμα, πετάξει πολύ ψηλά την τηγανίτα, μπορεί και μας σπινώσεις πίσω, λέει να το εξαερίζουμε. Ξέρω, θα τον βοηθήσω με το καλάμι του ψαρέματος. Ο
Ο Αγαθούλης είναι αποφασισμένος να δοκιμάσει οπωσδήποτε τις αφράτες τηγανίτας. Γι' αυτό πολύ έξυπνα φτιάχνει ένα πρόχειρο καλάμι ψαρένιτος. Θα το ρίξω κάτω και απλώς θα περιμένω να τσιμπήσει το ψάρι. Ωραία λοιπόν. Με το 1, με το 2, με το 3. Έπιασα μία. Συνάχτηκε ίσιο στην καμινάδα. Απίστευτο. Δεν είναι και άσχημη. Καθόλου άσχημη. Βέβαια δεν έχει γέμιση. Αλλά αν θέλετε τις τηγανίτες ασκέτες, σας ληστώ ανεπιφύλακτα αυτή τη ζύμη. Δεν είναι τίποτα σπουδαίο, αλλά αντέχει τα ταξίδια. Δεν τα κατάφερε κι άσχημα ο Αγαθούλης. Αυτή την εποχή οριμάζουν τα βατόμουρα. Όπως βλέπετε η Μαντάμ Βολέ μετράει τα άδεια βαζάκια της μαρμελάδας. Πάρα πολλά. Όλα, αλλά ποιος τώρα θα πάει να μου μαζέψει βατόμουρα? 15, 16. Πω. Ψυχή μου, μυρουδιά. Μέρα, Μαντάμ Βολέ, δεν είναι ώρα για φαγητό. Όχι, Μεσχέ Βλαντιμίρε, όχι ακόμα. Χρειάζομαι πρώτα έναν εθελοντή να μου μαζέψει βατόμουρα. Ναι, φυσικά θα πήγαινα εγώ, αλλά βλέπετε δεν έχω ακόμα διαβάσει την εφημερίδα μου. Με συγχωρείτε. Πάντα η ίδια ιστορία. Κανείς δεν θέλει να με βοηθήσει. Μπράβο, Μαντάμ Βολέ. Ψυχή μου, μυρουδιά. Είναι ώρα για... Όχι, δεν είναι ώρα για φαγητό. Πρώτα πρέπει να πει κάποιος να μου μαζέψει βατόμουρα, Ναι, βέβαια, θα πήγαινα εγώ, μόνο που έχω να τελειώσω μια σπουδαία δουλίτσα, Και τα βατόμουρα είναι σπουδαία δουλίτσα. Μέρα, μάστρο Μάλαβα, φαίνεσαι ξαναμένος. Και εσύ θα σου να ανέβγαινες μόλις τώρα από την κουζίνα και σου είχαν ζητήσει να... Για στάσου. Εσύ κάνεις. Πήγαινε μέσα στην κουζίνα και πες ότι είσαι ο εθελοντής. Εθελοντής? Για τι πράγμα? Δηλαδή για να δοκιμάσει το φαγητό? Ναι, πες πως είσαι εθελοντής μόνο, άντε πήγαινε. Χαίρετε, Μαντάμ Βολέ. Ήρθα εθελοντής για να δοκιμάσει το φαγητό. No. Εγώ θέλω εθελοντή για να μαζέψει βατόμουρα. Βατόμουρα? Να τα μαζέψω? Όχι, σήμερα δεν μπορώ. Έχω να συγγυρίσω, δηλαδή. Έχω δουλειά σε γύρισμα. Χαίρετε. Αυτό πάει πολύ. Πρέπει να τα κάνω όλα μόνη μου. No. Θα φύγω από αυτή τη φωλιά. Θα φύγω. Το μαγείρεμα είναι δύσκολη δουλειά. Γι' αυτό και μια σπουδαία μαγείρισα σαν τη Μαντάμ Βολέ απαιτεί σεβασμό. Εμπρός, δώσε μου την κουζίνα παρακαλώ. Θέλω να μιλήσω στην κυρία Βολέ. Και μες, έφυγε από τη φωλιά. Θυμωμένη. Μην πανικοβάλλεσαι, νεαρέ μου. Δώσε μου αμέσως στο εργαστήρι του Μαστρομάλαμα. Βλαδίμηρε, ξέρω, άκουσα και εγώ τις είπες. Τι θα κάνουμε τώρα? Στο μεταξύ η Μαντάμ Βολέ έχει ξεφυμάνει, έχει ηρεμήσει και μαζεύει τα βατόμουρα μόνη της. Ωχ, Θεέ μου, ποτέ δεν θα τα καταφέρουμε μόνοι μας. Τι έκανα πάλι. Ποτέ δεν είχα καταλάβει πόσο δύσκολη δουλειά είναι το μαγείρεμα. Πώς σου φαίνεται η σούπα Μαστρομάλαμα? Ναι. Απέσια. Και αυτό είναι μόνο το πρώτο πιάτο. Τι θα γίνει παρακάτω, μου λέτε? Τελικά η Μαντάμ Βολέ μάζεψε όσα βατόμουρα της χρειαζόντουσαν. Είμαστε αληθινά ευτυχείς που σας ξαναβλέπουμε, Μαντάμ Βολέ. Προσπαθήσαμε να μαγειρέψουμε μόνοι μας, αλλά... μόνο που είχαμε μερικά προβλήματα. Μα εγώ πήγα μόνο για βατόμουρα. Καλά. Τελικά θα μείνω μόνο αν κάποιος αύριο πάει να μου μαζέψει τα υπόλοιπα βατόμουρα. Περιμένω. Ως γεροντότερος της φωλιάς των Παστρικούλιδων νομίζω πως είναι χρέος μου να πάω εγώ. Εγώ όμως τα βατόμουρα είμαι ο πρωταθλητής, ο πρώτος. Εγώ θα πάω. Τρελαίνομαι να μαζεύω βατόμουρα. Αλήθεια.
Ολαλά, φαίνεται πως θα έχω τόσα πολλά βατόμουγα που θα μπορέσω να κάνω βατόμουγα κομπόστ, βατόμουγα μαρμελάδα, βατόμουγα γλυκό, ακόμα και πίτα με βατόμουγα. Λοιπόν, τώρα τους έχει στο χέρι τους παστρικούλιδες και είναι πια φανερό γιατί η Μαντάμ Βολέ είναι η πρώτη μαγείρισα του παστρικόπους. Με τόση πολυφαγία, οι παστρικούλιδες πρέπει να γυμνάζονται για να διατηρούν τη σιλουέτα τους. Που περνάνε τον καιρό τους καθαρίζοντας τα σκουπίδια που αφήνουν εδώ και εκεί οι ακατάστατοι άνθρωποι. Οι παστρικούλιδες ζουν σε όλο τον κόσμο, αλλά τους βλέπουν μόνο οι άνθρωποι που πιστεύουν σε αυτούς. Αυτή είναι η κατοικία των παστρικούλιδων του Wimbledon στην Αγγλία. Και θα δούμε τώρα τι κάνουν για να κρατηθούν σε φόρμα. Ο Τάπας και ο Ξυπνούλης περιμένουν οδηγίες από το θείο Βλαδίμηρο. Εμπρός, νεαροί παστρικούλιδες. Η δουλειά είναι η καλύτερη γυμναστική για να διατηρήσετε τη φόρμα σας. Είπε να διατηρήσουμε τη φόρμα μας. Ωραία λοιπόν, πάμε για δουλειά. Να πάω κι εγώ μαζί τους για να είμαι σε φόρμα. Τι λες, γεια. Μα χρειάζονται λίγες ασκήσεις το πρωί για να τονωθούμε. Κάτω και πάνω και κάτω και πάνω. Και ενώ ο Τάπας τρώθηκε στη δουλειά και άρχισε να μαζεύει τα σκουπίδια, ο τεμπελάκος ο Αγαθούλης αποφάσισε να πάρει έναν υπνάκο. Εδώ είναι όμορφα για έναν υπνάκο. Είχε ωραία σκιά. Τι είναι αυτό? Μια μπάλα. Μπορεί να γίνει ωραίο μαξιλάρι. Ο Αγαθούλης βρήκε μια μπάλα ποδοσφαίρου. Στην Αγγλία το ποδόσφαιρο το λένε football. Και κύριε, μπάλα ποδοσφαίρου. Αυτό με γυρίζει πολλά χρόνια πίσω, όταν ήμουν ο άσος των γηπέδων. Ο θείος Βλαδίμηρος θυμάται τον καιρό που ήταν αστέρι του ποδοσφαίρου. Είσαι καλά, θεία Βλαδίμηρε? Πολύ καλά, συνεχίστε εσείς τη δουλειά σας. Ναι, καλύτερα να συνεχίσουμε. Ας πάμε στη δουλειά μας. Τώρα για να δούμε. Πού πήγε η μπάλα? Φαίνεται πως την κλώτησα πολύ μακριά και χάθηκε. Στασού, αυτό άλλοτε το έκανα πολύ καλά. Αρχίσα να θυμάμαι. Ωι, είστε καλά, θεία Βλαδίμηρε? Πολύ καλά, κάνω μόνο λίγες ασκήσεις. Εξασκούμε. Κι εγώ έλεγα... Καλά λοιπόν, να σ' αφήσω να συνεχίσεις έτσι. Κάνε δουλειά σου, κάνε δουλειά σου. Τώρα θα κάνω προπόνηση. Θα κλωτσίσω την μπάλα στα δίχτυα σαν ρουκέτα. Ω Θεέ μου, οι σημερινές μπάλες είναι πολύ πιο βαριές. Ο Τάπας παρακολουθεί. Αλλά πού είναι ο Αγαθούλης? Αγαθούλη, Αγαθούλη, Αγαθούλη. Αγαθούλη, ξύπνα. Έλα, ξύπνα. Υποτίθεται πως κάνουμε μια δουλειά. Ξύπνα. Καλά. Πήρα μόνο έναν υπνάκο. Δεν είναι περίεργο που ο Αγαθούλης κοιμήθηκε τόσο βαθιά.
βρήκε αυτό το παλιό στρώμα και... Γκολ! Ω Θεέ μου! Όλοι οι παστρικούλιδες γυμνάζονται πάρα πολύ λίγο. Μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτό το παλιό στρώμα για στρώμα γυμναστικής. Ας κάνουμε αρχή από τώρα. Ναι, από τώρα. Και όταν είσαστε σε φόρμα μπορούμε να φτιάξουμε μια ποδοσφαιρική ομάδα. Την Ένωση Παστρικούλιδων. Εγώ θα είμαι ο αρχηγός. Για να βοηθήσει τους παστρικούλιδες στην προπόνηση, ο Εξυπνούλης φτιάχνει μια κινηματογραφική μηχανή, ώστε να βλέπουν τον εαυτό τους καθώς γυμνάζονται. Είσαι πολύ έξυπνος, Εξυπνούλη, που μπορείς να φτιάχνεις και μόνος σου μια κινηματογραφική μηχανή. Μπα, δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Έχω και βοήθεια αυτό το περιοδικό. Ω Θεέ μου, έβαλα αυτό το πράγμα ανάποδα. Ναι, αυτό είναι. Δώσε μου σε παρακαλώ ένα χερούλι τάπα. Χερούλι πόρτας? Όχι. Χερούλι μήλου? Όχι. Χερούλι λαπτομηχανής? Ναι. Ας δοκιμάσουμε. Η μηχανή είναι σχεδόν έτοιμη. Αλλά πριν γυρίσουν την ταινία τους με το μάθημα γυμναστικής, ο Εξυπνούλης σκέφτεται να κάνει μια δοκιμή. Μπορώ να γίνω εγώ ο πρωταγωνιστής? Όχι, θα γυρίσουμε ταινία με την καλύτερη μαγείρισα του κόσμου των Παστρικούλιδων, τη Μαντάμ Βόλε. Έλα. Ουλαλά! Θέλεις να με κάνεις πρωταγωνίστρια? Quelle surprise! Πολύ καλά. Τι πρέπει να κάνω? Με συγχωρείτε εσάς, πειράζει να περιμένετε ένα λεπτό, Μαντάμ Βόλε. Είναι μάλλον σκοτεινά εδώ για να γυρίσουμε την ταινία. Ρίξε ακόμα ένα φωστάπα. Ναι, πολύ καλύτερα. Όχι, συγγνώμη. Ναι, λίγο ακόμα παρακαλώ. Εντάξει, Μαντάμ Βόλε. Ναι, γεια. Ναι. Εντάξει. Είμαστε έτοιμοι. Ωραία. Πάμε. Ένα λεπτό. Συμφορά. Έλειωσε το ζελέ από τη ζέστη. Μου κατέστρεψε το ωραίο μου γλυκό. Έξω. Μαντάμ Βόλε, ακόμα σχεδόν δεν αρχίσαμε. Έξω. Το γλυκό μου είναι πιο σημαντικό από την ταινία σου. Ορίστε. Έξω αμέσως. Πάει το δοκιμαστικό. Ο γατοπόδαρος θα μας δείξει τώρα πώς γίνονται σωστά οι ασκήσεις. Μανούλα μου, είσαι να βεβείς αστέρα του κινηματογράφου. Ωραία, γατοπόδαρε, μπορείς να κάνεις μερικά πουσάρ, σε παρακαλώ. Όταν που πάμε αρχίζεις, έτσι? Πάμε. Μπορώ να σταματήσω τώρα, κουράστηκα. Με συγχωρείς, αλλά δεν δούλευε κανονικά η μηχανή. Μπορείς να ξανάρχισεις από την αρχή, παρακαλώ. Χαμογέλασε, παρακαλώ, γατοπόδαρε. Χαμογέλασε, επίκυψε και χαμόγελα, έτσι? Οι Παστρικούλιδες είναι έτοιμοι να παρακολουθήσουν την πρώτη τους εκπαιδευτική ταινία. Θα πρέπει να βολευτούμε από αυτό εδώ, ναι, εντάξει. Εντάξει, Εξυπνούλη, εντάξει. Ναι, εντάξει. Φώτα, παρακαλώ. Φώτα. Λίγη ησυχία τώρα, Ησυχία. Αυτή είναι η Μαντάμ Βόλε. Τι κάνει εκεί? Θα ποιος τρεφογυρίσει σαν σβούρα? Θεέ μου, τη μεγάλη μύτη. Αγκαθούλη, είπες τίποτα? Τίποτα. Είπα μόνο ότι όμορφα κέικ που φτιάχνετε, Μαντάμ Βόλε. Τι είναι αυτό τώρα? Μα εσύ είσαι, δεν είσαι? Αυτός είσαι εσύ, Ξυπνούλη. Να, εγώ, πες ωραία εγώ, κινηματογραφικός αστέρας. Και αυτός είμαι εγώ. Αστείο, με αυτό το καπέλο μοιάζω με τον Τσάρλι Τσάπλιν. Μα, ωραίο. Τέλος, τόλος, ήταν η μικρότερη μικρού μήκους ταινία που είδα ποτέ μου. Υποθέτω πως τώρα θα πρέπει να σηκωθούμε για τον εθνικό ύμνο των Παστρικούλιδων, Τελικά η ταινία βγήκε μάλλον κωμωδία.
Δεν νομίζω ότι μάθαμε κάτι ιδιαίτερο για τη γυμναστική. Σε λίγο ο θείος Βλαδίμηρος θα μας δείξει πώς παίζουν γκολφ οι παστρικούλιδες. Προς το παρόν όμως διαβάζει την εφημερίδα του. Πόσες λάμπες είπες ότι χρειαζόμαστε ακόμα για το διάδρομο, θεία Βλαδίμηρε? Μία φτάνει. Ένα, δύο. Όχι, όχι, όχι. Μία φτάνει. Δύο. Όχι, είπα μία. Κουφάθηκες με στρωμάλαμα. Καλά, καλά, άκουσα. Μία. Δύο. Θεέ μου, Θεέ και κύριε, κοίτα. Πω, μανούλα μου. Τι χαλάς είναι αυτό. Ούτε ένα σύννεφο στον ουρανό. Ναι. Κάποιος πετάει μπαλάκια του γκολφ, έτσι μου φαίνεται. Παραλίγο να μου σπάσει το κεφάλι. Στάσου να τον πιάσω και τα λέμε. Θα του δώσω εγώ να καταλάβει. Άκουσε εκεί. Να ρίχνει αυτά τα θανατέρα αμβλήματα. Για να δούμε. Για να δούμε σε αυτούς τους τάμπρους. Ορίστε. Εμπρός λοιπόν. Έβγω έξω όποιος κι αν είσαι. Πού το καπέλο μου. Πρέπει να βρω το καπέλο μου. Δεν μπορώ να τριγυρίζω χωρίς καπέλο μου αυτό το ήλιο. Πολύ κάτω εδώ. Ναι, πρέπει να είναι κάπου εδώ. Τον τσάκωσα. Ο θείος Βλαδίμηρος ανακάλυψε τελικά το μυστηριώδη παίχτη του γκολφ. Είναι ο γατοπόδαρος που προπονείται με τον μπαστούνι. Μήπως έχασες τίποτα γατοπόδαρε? Ναι, το μπαλάκι του γκολφ. Πού το βρήκες, θεία Βλαδίμηρε? Παραλίγο να μου σπάσει το κεφάλι που το βρήκα. Νομίζω πως θα... Πού δεν είσαι, παρακαλώ, το μπαστούνι σου. Τι ωραίο ξύλο, Πρέπει να φωνάξεις ένα-δύο πριν χτυπήσεις. Είναι ο κανόνας του παιχνιδιού. Αλήθεια. Δύο! Τι είναι, έλα γατοπόδαρε. Έρχομαι. Βγάλτε με από εδώ. Με πλάκωσε πολύ θρόνα. Ζωντάνεψε και κουνιέται μόνη της. Σήκωσε την από εδώ. Σε χτύψε το μπαλάκι, Αγαθούλη. Όχι, παραλίγο. Τι είναι αυτό εδώ τώρα? Μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Να ρίξω την μπάλα μέσα. Έτσι δεν παίζεται το γκολ. Χτυπάω το μπαλάκι έτσι. Πάλι έφυγε. Ναι, αυτό είναι γατοπόδαρε, βλέπεις. Τώρα, αν βάλουμε την πολυθρόνα του Αγαθούλη πίσω από το κύπελο, θα εμποδίσει την μπάλα να κυλήσει μακριά όταν την πετάξουμε. Βλέπεις. Έλα λοιπόν. Να χτυπήσουμε το μπαλάκι, έτσι θα έπρεπε να πούμε, ξέρεις, Χτυπάμε το μπαλάκι, θεία Βλαδίμηρα, δεν το πετάμε. Για άκουσε. Τι θα γίνει, δεν θα πάρουμε και κανένα ύπνακο? Τώρα χτύπα, θεία Βλαδίμηρε, χτύπα το ίσια κάτω. Ναι, προσοχή. Ένα, δύο. Τι έχουμε εδώ? Δεν πρόκειται να κάτσω εδώ. Νομίζω πως θα χτυπήσω μέχρι την κουζίνα και θα πιω το τσάι μου. Θα φτάσω πάνω στην ώρα. Φαίνεται πως η μόνη γυμναστική που κάνει ο Αγαθούλης είναι να κουνάει το στόμα του όταν μασάει το φαγητό του. Πραγματικά οι άλλοι παστρικούλιδες άρχισαν να προσέχουν πόσο έχει παχύνει ο Αγαθούλης. Σήμερα ο γατοπόδαρος βρήκε κάτι πολύ ενδιαφέρον. Ποιον περιμένει ο Τάπας? Έλα λοιπόν, Αγαθούλη. Ναι, ένα λεπτό. Κάνει ζέστη, έτσι? Ναι, παραπάχυνες, αυτό φταίει. Είσαι πολύ χοντρός. Πρέπει να δυνατήσεις σαν και εμένα. Δεν είμαι χοντρός. Είμαι γερός, είμαι γεροδεμένος. Έχω μυς. Πρόσεξες τι ωραίο πέσιμο έκανα. Λοιπόν,
Λοιπόν, αυτό είναι πολύ ωραίο παλιό ρολόι για το πόδαρε. Δεν πρόκειται βέβαια να ξαναπεί την ώρα, αλλά θα μπορούσα νομίζω να το μετατρέψω σε... Συγγνώμη. Α, ναι, σε ζυγαριά. Ναι, ναι, γεια Σκοντρούλη. Φαίνεται πως ο Αγαθούλης αρχίζει να καταλαβαίνει. Χοντρός. Όλοι λένε πως είμαι χοντρός. Ο Μαστρομάλα μας τέλειωσε τη ζυγαριά του. Θα δω αμέσως αν είμαι χοντρός. Γεια. Θεόλη μου, Χριστουλάκι μου, 30 κιλά. Πού μου φαίνεται παρά είναι. Ξέρω, θα πάω ένα περίπατο. Αυτό θα μου ρίξει μερικά κιλά. Δεξί αριστερό, δεξί αριστερό, δεξί αριστερό. Αγαθούλη, δίνεις αυτό... Έφυγε. Λοιπόν, ο Αγαθούλης τελικά κάνει τη γυμναστική του. Να πως διατηρεί κανείς τη σιλουέτα του. Το ξέρεις πως είναι ώρα για φαγητό, Αγαθούλη? Το ξέρω. Το είδες αυτό? Είναι για τους καρπούς. Αλλά δεν θα φάω τίποτα. Δεν θα φάει τίποτα. Πρέπει να είναι άρρωστος. Για να δω, αδυνάτησα λιγάκι. Χριστούλη μου, 32, πήρα βάρος, δεν έχασα καθόλου. Τι κάνεις εσύ εκεί κάτω? Σηκώνομαι, ακούω ανόητη ερώτηση. Για να δω τώρα, θα πρέπει να έχασα κανένα 2 κιλά. Από 40. Κάνω γυμναστική, δεν τρώω, κι όμως είμαι πιο παγής από ποτέ. Δεν παρετούμε. Εδώ είσαι νεαρέ μου. Σου αναγγέλω με χαρά μου πως κέρδισες το βραβείο γυμναστικής στο Βαστρικούλιγαν. Αυτό σου δίνει το δικαίωμα σε ένα εξαιρετικό γεύμα και μια μέρα αργίας. Πρέπει να ομολογήσω πως δεν το περίμενα να κερδίσεις εσύ το βραβείο, Αγαθούλη. Ευχαριστώ, Θεία Βλαδίμηρε, ευχαριστώ. Με την ευκαιρία, Αγαθούλη, ελπίζω να μην ζυγιάζωσουν σε αυτό το ρολόι γιατί δεν δουλεύει ακόμα. Δεν δουλεύει ακόμα. Κακόμοιρα, Αγαθούλη. Ωστόσο τα κοιτάξτε να δυνατήσει. Έτσι τώρα μπορεί να μειώσει τις ασκήσεις. Φυσικά όλη αυτή η γυμναστική του άνοιξε την όρεξη και τώρα είναι πεινασμένος και κουρασμένος. Έτσι αργότερα, ενώ καθαρίζουν. Αχ, να μπορούσα να ξεκουραστώ λίγο. Σαν να ανυπνάκω. Έτσι να κλείσω λίγο τα μάτια μου, Αχ, χτύπησα. Σημαίνει τίποτα, Αγαθούλη? Και βέβαια κάτι σημαίνει. Το πόδι μου, χτύπησα το πόδι μου. Τι μπορώ να κάνω? Τι να κάνεις? Τι να κάνεις? Μα τι συμβαίνει? Oh, le pauvre. Αγαθούλη, είσαι άγωστο? Όχι, χτύπησα μόνο το πόδι μου πολύ άσχημα. Αυτό είναι όλο. Μην ανησυχείτε. Αφήστε με μόνο να ξαπλώσω για λίγο. Μπορεί να μου περάσει να ξαπλώσω λίγο. Ουλαλά, άσε με να το δω. Ναι, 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 το βλέπω, είναι λίγο πρισμένο. Εδώ σε πονάει. Ναι, ναι, ναι και όχι. Ναι. Είσαι πολύ γενναίος. Πρέπει να ξεκουράσεις το πόδι σου για 1-2 μέρες και μετά θα σε πάλι εντάξει. Είπατε θα ξεκουράσω το πόδι μου για 1-2 μέρες? Καλά, αν επιμένετε. Βέβαια, όσοι γυμνάζονται πρέπει να ξέρουν να περιποιούνται τραύματα. Ορίστε, ορίστε. Πώς είναι ο Αγαθούλης? Το χτύπημα δεν είναι πολύ σοβαρό, αλλά ίσως θα πρέπει να ξεκουράσει το πόδι του για καμιά μέρα.
Αφού κανένας από τους νεαρούς παστρικούλιδες δεν φαίνεται να έχει ιδέα από πρώτες βοήθειες, ίσως είναι ευκαιρία να μάθουν από αυτό το βιβλίο και να κάνουν πρακτική πάνω στον Αγαθούλη. Κακόμοιρα, Αγαθούλη. Αυτή είναι ζωή. Να ξαπλώνεις, να μην κάνεις τίποτα και... τι θέλετε εσείς εδώ? Είμαστε τον πρώτο βοηθειών, Αγαθούλη, και ήρθαμε να δοκιμάσουμε με σένα. Διαταγές του Θείου Βλαδίμηρου, βλέπεις. Έχω το βιβλίο, Τραυματιοφορείς, εμπρός. Δεν είμαι άρρωστος. Μόνο το πόδι μου. Δεν είναι σοβαρό. Αλήθεια. Είναι... τίποτα δεν είναι. Δηλαδή... Σκέφτομαι. Βοήθεια. Είμαι καλύτερα. Αντίο κρεβατάκι μου για πάντα. Λιποθυμώ. Τώρα για να δούμε. Βάλτε τον ασθενή στο χειρουργικό τραπέζι. Ναι. Μπράβο. Σας παρακαλώ, βάλτε είπα τον ασθενή στο χειρουργικό τραπέζι. Χειρουργικό τραπέζι. Σε ποιο θα κάνετε εγχείρηση? Τώρα... Όχι. Δεν θα κάνουμε εγχείρηση. Δεν έχουμε ακόμα προχωρήσει τόσο. Θα κάνουμε εξάσκηση στο δέσιμο επιδέσμο. Ναι. Κάτσε. Μια στιγμή. Σελίζ 12, Ναι. Σπασμένο σαγόνι. Γόνατο παστρικούλι. Ναι. Είμαι καλύτερα. Αλήθεια σας λέω. Είμαι πολύ καλύτερα. Είναι διασκεδαστικό, τι λέτε? Είμαι πολύ καλύτερα. Κοιτάξτε το πόδι μου, Προσέξτε, κουνιέται μόνο του. Σταμάτα, Τάπα. Ναι, καλά είναι. Άσε με, Τάπα. Λοιπόν, ενδιαφέρουσα δουλειά οι πρώτες βοήθειες, έτσι δεν είναι? Ίσως θα πρέπει να προχωρήσουμε στις απλές εγχειρήσεις. Θα σε πείραζε, Αγαθούλη, να... τι είναι αυτό? Είναι το καμπαράκι του φαγητού, γιατί είναι ώρα για φαγητό. Είναι φαγητού. Βγάλτε με από εδώ, σας παρακαλώ. Αχ, Αγαθούλη, λυπάμαι πολύ, αλλά είναι ώρα φαγητού. Έτσι θα πρέπει να σε αφήσουμε εδώ. Αλλά θα γυρίσουμε γρήγορα. Μην φύγεις, έτσι. Περίμενε, ερχόμαστε. Θα γυρίσουμε γρήγορα, Πάμε να πάμε λιγάκι. Το στομάχι μου χρειάζεται πρώτες βοήθειες. Πού πάτε, ελάτε εδώ. Μην με αφήνετε μονάχο μου. Και ενώ οι παστρικούλιδες μαθαίνουν μέσα τις πρώτες βοήθειες, έξω χιονίζει. Ναι, φαίνεται πως έχουμε αποκλειστεί από τα χιόνια μας τρομάλαμα. Δεν μπορείς να ελευθερώσεις την πόρτα? Μια στιγμή. Δεν γίνεται τίποτα, Βλαδίμηρε, δεν ανοίγει άλλο. Πρέπει κάποιος μικρός όμως να τρυπώσει από αυτό το μικρό άνοιγμα εδώ πάνω. Είναι ο μόνος τρόπος. Εξυπνούλη, Ωι! Με φώναξες μαστρομάλαμα. Ναι, θέλω... Γεια σας, μια στιγμή, μικρέ. Ναι, βέβαια, εσύ κάνεις. Τώρα, θέλω να σκαρφαλώσεις και να βγεις έξω από αυτή τη χαραμάδα, βλέπεις? Εκεί πάνω. Ναι, για να καθαρίσεις λίγο το χιόνι που έχει φράξει την πόρτα, εντάξει? Έλα λοιπόν. Όρμα. Όπα. Ναι, θα πηδήσω έτσι. Θεούλη μου, κοίτα το χιόνι, απίστευτο. Τώρα νιώθω σαν παγωτό γλυφιτζούρι. Ωραία. Είναι αφράτο και μαλακό. Τι ωραία. Τώρα για να δω. Καθάρισε την πόρτα, είπε. Φυσικά ο Εξυπνούλης πρέπει να καθαρίσει την είσοδο για να μπορέσουν να βγουν έξω οι παστρικούλιδες και να κάνουν τη γυμναστική τους. Κοίτα χιόνι. Ναι, σπουδαία δεν είναι, κοίτα. Αχ, είναι πολύ κρύο για μένα, ναι. Ναι, σήμερα πρέπει να κλείσουμε την πόρτα, κάνει ρεύμα. Όταν θελήσετε να ξαναμπείτε, μπορείτε να χτυπήσετε. Χτυπήστε. Η καλύτερη άσκηση για τη σιλουέτα το χειμώνα είναι το παιχνίδι στα χιόνια. Όταν βέβαια είσαι τυλιγμένος καλά και δεν μένεις έξω για πολύ. Ω
Θεούλη μου, αυτή η λιμνούλα έχει παγώσει. Κοιτάξτε. Είναι πολύ κρύο για τα πόδια. Καλύτερα νομίζω να φορέσω τα πατίνια μου. Οι παγοδρομίες επίσης είναι πολύ καλή άσκηση. Θα σε πετύχω, Αγαθούλη. Δεν με πέτυχες. Αυτή τη φορά θα σε πετύχω. Και ο χιονοπόλεμος είναι καλή άσκηση. Προπόνηση για τον μπέιμπολ. Αστόχησες. Πάλι έχασες. Κάτι υπάρχει εδώ. Κάτι κουτούλι. Ένα ψυγμένο γλυκό. Είναι τελείως ψυγινός πίσω. Θα γίνει ωραίο αληθισμό, να πω από εκεί ψηλά και να κλείσουμε. Ο Αγαθούλης ετοιμάζεται για περίπατο με το έφτυφρο. Πρόσεχε. Τι συμβαίνει? Το χιόνι πάλι έφραξε την πόρτα. Ωι, εσείς εκεί έξω κουνηθείτε και καθαρίστε το χιόνι για την ώρα για φαΐ. Ώρα για φαΐ, ώρα για φαΐ. Μη μ' αφήσετε να πεθάνω της πείνας εδώ στο χιόνι. Φυσικά ο Αγαθούλης και όλοι οι νεαροί παστεκούλιδες ξέρουν πως ύστερα από τη γυμναστική για να διατηρήσουν τη γραμμή τους πρέπει να τρώνε ένα πλούσιο γεύμα.